την έκανα παρατήρηση από 80 έγινε να έπρεπε να κάνουμε μια παρέμβαση. Το να βγάζαμε ανακοινώσεις νομίζω ότι ο κόσμος δεν ενδιαφέρει. Σκεφτήκαμε λοιπόν να αξιοποιήσουμε μια ιδέα του Νίκου Τσουμπούση, μια ιδέα του Τάκη του Κατριτζίδη και τη βοήθεια του εργοταξίου μας. Έτσι λοιπόν, στην περίφημη και ταλαιπωρημένη πλατεία Χατζή έγινε μια δεντροφύτευση, περίπου 20 δέντρα. Θα γίνει μια διευθέτηση του κομματιού που αφορά τον εσωτερικό δρόμο. Είναι μέσα στα άμεσα σχέδια να γίνει και η λαϊκή αγορά εδώ. Και θα μεταφέρουμε αργότερα την παιδική χαρά από τον Κουραμπά. Μένει για να συμπληρωθεί ο χώρος να διαμορφώσουμε και ένα μικρό γήπεδο να παίζουν τα παιδιά και κάποιο φωτισμό. Η παρέμβασή μας αυτή είναι ουσιαστική και σημειολογική. Δίνουμε ένα μήνυμα για την ημέρα περιβάλλοντος, γιατί εμείς δεν στεκόμαστε στην επέτειο αλλά στην ουσία της. Η μεγάλη παρέμβαση του Δήμου έχει γίνει στην αποχέτευση με τα 50 εκατομμύρια και την επέκταση του βιολογικού, έχει γίνει στη διαχείριση των απορριμμάτων. Κλείσιμο του Χαδά, άνοιγμα του Χιτά, ανακύκλωση, νέα δημοπρασία προχτές. Άρα, με στρατηγική, με στόχο και με τακτική, ο Δήμος προχωράει να καλύψει κενό 2 δεκαετιών. Να τακτοποιήσει τη διαφύλαξη του περιβάλλοντος με τη διαχείριση των ακαθάρτων και να ρυθμίσει το θέμα των σκουπιδιών, ούτως ώστε και το περιβάλλον να προστατεύεται και η μείωση του κόστους προς όφελος του πολίτη. Έτσι λοιπόν η πλατεία Χατζή σιγά σιγά θα λάβει τη μορφή της και θα εξυπηρετήσει. Εδώ μένουν πάνω από 10.000 άνθρωποι, θα εξυπηρετήσει όλο αυτόν τον κόσμο, θα μπουν και παγκάκια κλπ. Και να καταλάβουμε όλοι ότι κάθε δέντρο που βάζουμε, κάθε πράσινο που το φροντίζουμε, κάθε κήπο που τον ποτίζουμε, προσφέρουμε στην κοινωνία και σαν ήθος και σαν πολιτισμό και σαν συμπεριφορά. Είμαστε στη διάθεση και συλλόγου και με το δασαρχείο που θα μας δώσει και αυτό φυταριές δέντρων, να δώσουμε και σε άλλους συλλόγους και σε εθελοντές να κάνουν αντίστοιχα προγράμματα. Δεν έχει σημασία η ημερομηνία, όποτε θέλουμε το κάνουμε. Με αυτές τις σκέψεις λοιπόν προσπαθούμε με το εθελοντισμό και την προσφορά να καλύψουμε αυτό που δυστυχώς η πολιτεία μας στερεί. Δηλαδή τα χρήματα τα οποία δεν μας δίνουν σήμερα για να κάνουμε όλα τα μικρά και μεγάλα έργα που απαιτούν. Άρα λοιπόν θα ενεργοποιήσουμε την κοινωνία. Και υπάρχει κάτι συμβουλευτικό σημαντικό. Υπάρχει στροφή των ανθρώπων στην επανένωση της γειτονιάς. Η γειτονιά, η παλιά, η κλασική, που τη θυμούνται οι γενιώτες, που τη θυμούνται στα χωριά, έχει αρχίσει να ξαναδραστηριοποιείται. Έχει αρχίσει ο κόσμος να ξαναμαζεύεται, έχει αρχίσει ο κόσμος να ανεβάζει τις διαπροσωπικές κοινωνικές σχέσεις και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχει δηλαδή μια αλληλεγγύη και μια κοινωνική συμπεριφορά πολύ καλύτερη από το παρελθόν, όπου μην ξεχνάμε ότι όλοι είχαμε καμαρίσει τον κάλαμο.